Να, γιατί λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό το έδαφος να είναι αφράτο και πορόδος. Και αυτό το αφράτο και πορόδος του εδάφους το πετυχαίνουμε με το ριζικό σύστημα των φυτών, όχι με οργώματα και φρεζαρίσματα. Γιατί αν το φρεζάρουμε και το σκάψουμε αυτό, επειδή είναι εκτεθειμένο στον ήλιο και στον αέρα, θα ξαναγίνει τσιμέντοφα μετά από λίγο καιρό. Άρα πρέπει εδώ να έχουμε μια καλή χορτοκάλυψη ή αχυροκάλυψη. Μια παχιά αχυροκάλυψη ή χορτοκάλυψη από χόρτα κομμένα θα μας επιτρέψει να κρατάει το έδαφος πιο δροσερό, με αυξημένη υγρασία, λιγότερη ανάγκη ποτίσματος και θα επιτρέπει επίσης σε σκουλίκια και μικροοργανισμούς να αναπτύσσονται καλύτερα. Λέω πολλές φορές ότι κανένα σκουλίκι δεν είναι τόσο ανόητο να πάει σε ένα μέρος που είναι τσιμέντο. Θέλουν αφράτο υγρό έδαφος. Άρα λοιπόν καλύπτοντας το συνεχώς όλο το χρόνο με τις καλλιέργειές μας ή με χόρτο ή άχυρο κομμένο, πετυχαίνουμε ή και με τα φυτικά υπολείμματα των λαχανικών. Πήρα τον αρακά, όλο το υπόλοιπο το φυτό το αφήνω να σταπίσει μέσα, να γίνει κοπριά, να χρησιμοποιηθεί σαν επικάλυψη. Αυτό λοιπόν το πράγμα πρέπει να το τηρήσουμε με ευλαβική συνέπεια, ούτως ώστε να βελτιώνουμε συνεχώς τη γονιμότητα του εδάφους. Και ένα τέτοιο έδαφος που θα είναι συνεχώς καλυμμένο με βλάστηση, είτε ζωντανή είτε κομμένη, μπορεί να κρατάει την υγρασία του, να είναι αφράτο και με όλες τις θετικές συνέπειες που λέμε. Τώρα, εμείς δεν ποτίζουμε καθόλου ότι... Μισό λεπτό να μην τα μπερδεύουμε. Από όλα τα λαχανικά, αυτά που είναι πιο εξαντλητικά για το έδαφος και πιο απαιτητικά από πλευράς οργανικής ουσίας, είτε αυτή είναι με τη μορφή κοπριάς, είτε είναι κόμποστ, είτε είναι χλωρίλιπα, οτιδήποτε, είναι ντομάτες, πιπεριές, μελιτζάνες και πατάτες, σολανόδι και λάχανο, μπρόκολο, κουνουπίδι, τα λαχανοειδή. Αυτά ξεζουμίζουν τη γη. Γι' αυτό πάντοτε μετά από αυτά τα λαχανικά φροντίζουμε να βάλουμε άλλα που να το αποκαθιστούν τη γονιμότητα. Ποια είναι αυτά? Τα ψυχανθή, τα όσπρια. Φασόλια, κουκιά, ρεβίθια, αρακά, φακές κτλ. Έτσι πετυχαίνουμε και παραγωγές. Τι θα βάλουμε μετά την ντομάτα του φθινοπόρου? Τον αρακά, το κουκί, την ντομάτα του καλοκαιριού, τον αρακά, το κουκί του φθινοπόρου. Για να έχουμε και σοδιά ή τα φασόλια ή τα ρεβίθια και τις φακές. Τι θα βάλουμε μετά από μια εξαντλητική καλλιέργεια του χειμώνα? Έστω ότι μαζέψαμε τώρα τα λάχανα, τα μπρόκολα, τα κουνουπίδια και θέλουμε να βοηθήσουμε να αυξηθεί η γονιμότητα του εδάφους. Θα βάλουμε φασόλια που έχουν με τα αζωτοβακτήρια που έχουν στο ριζικό του σύστημα, μπορούν να δημιουργήσουν οργανική ουσία και να δημιουργήσουν ένα γόνιμο έδαφος. Άρα λοιπόν με την συνεχή διαδοχή φυτών, συνεχή εδαφοκάλυψη και την εναλλαγή, εάν χρειαστεί, να καλλιεργήσουμε εξαντλητικά φυτά, γιατί μας αρέσουν οι ντομάτες, είτε θέλουμε λάχανα είτε κουνουπίδια, τότε σε αυτή την περίπτωση πάντοτε φροντίζουμε η επόμενη καλλιέργεια να είναι βελτιωτική του εδάφους. Και αν θέλουμε να οργώσουμε με φυσικό τρόπο, ποια λαχανικά θα βάλουμε να οργώσουν το έδαφος και να μην χρειαζόμαστε άρωτρα και τσάπες κτλ. Καρότα, πατζάρια, ρέβες, τα ραπάνια, τα ιαπωνέζικα, τα μακρουλά, τα νταϊκόν. Θα βάλουμε το άρκτιο τιλάπα που είναι ένα φυτό λαχανικό της ελληνικής υπαίθρου που δυστυχώς δεν το ξέρετε. Θα το πω στο εργαστήριο, αν βρω και φυτά θα σας τα δείξω. Πώς λέγεται? Είναι η άρκτιο η λάπα. Είναι η παστίνα. Όχι. Είναι ένα μεγάλο καρδιόσυναστήριο. Είναι η παστινάκη, είναι το γέννη του τράγου, όλα είναι φυτά της ελληνικής υπαίθρου που τα προσπερνάτε. Είναι το κιχώριο ρίζα που είναι και υποκατάστατη του καφέ. Είναι το ταραξάκο ή πικραλίδα που έχει βαθιά ρίζα που οργώνει το έδαφος. Όλα αυτά τρώγονται οι ρίζες. Απλά δεν τα ξέρουμε. Και το μυστικό που λέω πάντοτε των Ιαπωνέζων, που οι Ιαπωνέζες γυναίκες έχουν την πιο ωραία επιδερμίδα από όλες τις γυναίκες του κόσμου, είναι τα ριζόδι λαχανικά, που είναι πάρα πολύ σημαντικά για την υγεία. Άρα λοιπόν και φυσικά άρωτρα μπορούμε να βάζουμε για να καλύψει το έδαφος. Άλλη λεπτομέρειες. Θέλουμε να καλλιεργήσουμε καλαμπόκι, που είναι εξαντλητικό του εδάφους. Το συγκαλλιεργούμε με φασόλια, αναρριχόμενα. Το καλαμπόκι δίνει στήριγμα στο φασόλι. Το φασόλι βελτιώνει το έδαφος και ταΐζει το καλαμπόκι που είναι απαιτητικό σε φαΐ. Και αν βάλουμε και στα πόδια του καλαμποκιού και της φασολιάς να έρθουν κολοκύθες, κολοκυθάκια, καρπουζιές, έχουμε τρεις παραγωγές στο ίδιο μέρος.
να μια τρισδιάστατη αξιοποίηση του χώρου χωρίς την εξάντληση της γονιμότητας του εδάφους. Παράγουμε πολλά και κρατάμε τη γονιμότητα του εδάφους. Άλλη περίπτωση είναι αυτή. Τώρα, όταν κάνουμε σβόλους, θα τα πούμε για αύριο, παίρνουμε το αργυλόχωμα, είπαμε ότι κάνουμε σβόλους αν έχουμε 2-3 ποιότητες, κόκκινο, κίτρινο, άσπρο, τους στεγνώνουμε στον ήλιο ιστιά, τους βάζουμε σε ένα κύπελο με νερό, όσο πιο αργούν να διαλυθούν, τόσο καλύτερη είναι η ποιότητα του αργυλοχώματος. Τώρα, για να κάνουμε σβόλους για ένα λαχανόκηπο, νερό, χώμα και σπόροι φτάνουν και περτσεύουν. Αν θέλουμε να σπείρουμε στα βουνά, βάζουμε και ίνες, βάζουμε και ζεόλιθο, βάζουμε και οργανική ουσία, το κάνουμε πιο πολύπλοκο και πιο ικανό να βλαστήσει σε δύσκολα μέρη. Εδώ λοιπόν στο λαχανόκηπο σπόροι, χώμα και νερό. Λεπτομέρειες. Έχουμε βάλει ζεόλιθο σε θέλα, παρόλα αυτά. Για να κρατάει υγρασία. Ναι, γιατί είναι εκτεθειμένο στον ήλιο και στον αέρα. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος. Και τώρα, άργυλο. από εκεί και πέρα, εάν θέλετε να κάνετε σβόλους με όσπρια, τότε τα μουσκεύετε από μισή ώρα για το μέγεθος φακής σπόρους μέχρι 2 ώρες για το μέγεθος φακής σπόρους. Το μεγάλο του κύτσου. Στη μέση κάπου είναι τα φασόλια. Τα καστοριά, στήθη κτλ. 1 ώρα περίπου. Τα μαυρομάτικα γύρω στα 3 τέταρτα. Τα μουσκεύετε και μετά κάνετε το σβόλο. Γιατί αν κάνετε νωρίτερα σβόλο θα σπάσουν το σβόλο, θα το δει τα μυρμήκια, να το δει ο ήλιος. 2 ώρες και είπατε. Τα μεγάλα τα φακιά. Τα μεγιά του φακιά είναι μισή ώρα. Τα μαγειρεύουμε έτσι δεν είναι, δεν τα μουσκεύουμε. Ναι, αλλά εκεί τα μουσκεύουμε από βραδύ και τα λοιπά. Λοιπόν, δεν χρειάζεται τόσο πολύ γιατί όταν μουσκεύεις πολλές ώρες πάνε στη μέση. Και εμείς δεν θέλουμε, θέλουμε να είναι ολόκληρο. Τώρα, το καρότο, το σέλινο και ο μαϊντανός. Επειδή κάνουν πάρα πολύ καιρό να βλαστήσουν, θέλουν συνεχή υγρασία. 48 ώρες μέσα στο νερό, τα βγάζουμε μετά από το νερό, τα βάζουμε πάνω σε ένα χαρτί, σε μια εφημερίδα. Τη σκιά όμως στεγνώνουν μερικές ώρες για να μπορούν να ξεχωρίζουν, γιατί αλλιώς θα είναι όλα μαζί ένα. Και μετά τα κάνουμε σβόλους ή τα σπέρνουμε. Και τότε βλασταίνουν πολύ πιο γρήγορα. Τα καρότο, σέλινο, μαϊντανό. Αν κάνουμε σβόλους με σπανάκι, βάζουμε και λίγο στάχτη από ξυλόσουπα. Γιατί αγαπάει το κάλι και η στάχτη από την ξυλόσουπα είναι πλούσια σε κάλι. Μπορεί να κάνετε λοιπόν πολύ ωραίο σπανάκι. Αυτά λοιπόν είναι τα βασικά για τα λαχανικά. Τώρα από τα άλλα τα αναρριχόμενα, αγκουράκια κτλ. Να μιλήσουμε για τις πατάτες που είναι μια ιδιαιτερότητα. Οι πατάτες βάζουμε πατατόσπορο, μικρούλι. Το πουλάνε οι γεωκόνοι. Παλιά το πουλάγανε οι αγροτικές τράπεζες, ολόκληρο. Εάν πάρουμε μεγάλες πατάτες, τις κόβουμε σε κομμάτια, αλλά να έχουν μάτι. Αλλά επειδή αν τις βάλουμε όσοι έχουν το σημείο τομής θα σταπήσει, τις απολυμμένουμε με στάχτη της ξυλόσομπας πλυσμένη. Τις τρίβουμε πάνω στη στάχτη, τις απλώνουμε στον ήλιο 1-2 μέρες για να φελοποιηθεί η τομή και μετά τις φυτεύουμε για να μην σαπίσουν. Εμείς έχουμε πατάτες στον κάτω αύριο χώρο, έχουν μεγαλώσει τώρα. Τις οποίες πώς τις βάλατε? Χωρίς στάχτη βέβαια. Κόψαμε εκείνα τα κομμάτια, δεν σαπίσαν, βγήκανε. Είναι σειρές ολόκληρες. Λοιπόν, τώρα, καλό είναι την οικογένεια, είχα το προηγούμενο για το μαρτύριο. Καλό είναι τις πατάτες να τις συγκαλλιεργούμε με την οικογένεια του κρεμμυδιού. Σκόρδο, πράσο, κρεμμύδι πάνε καλά και με την πατάτα, αφού ταιριάζουν και στις σαλάτες και παίζουν και προστατευτικό ρόλο από αρρώστια. Τώρα, από όλες, ενώ η πατάτα εξαντλεί το έδαφος και δεν πρέπει να επανέρχεται αυτά πατάτα, ντομάτα, πιπεριά, μελιτζάνα πρέπει κάθε 4 χρόνια να επανέρχονται στον ίδιο χώρο, αλλιώς θα μεταδίδουν πολλές ασθένειες. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, πολύ καλύτερη είναι η γλυκοπατάτα. Είναι μια πατάτα πολύ καλύτερη για την ανθρώπινη υγεία. Αγαπάει τα αργυλοχώματα και κυρίως τα κουτινοχώματα. Μπορούμε να βάζουμε ολόκληρες πατάτες, τις πουλάνε και στην κεντρική αγορά, άσπρες ή κόκκινες ανάλογα. Όταν μεγαλώσουν κανένα μέτρο και κόβουμε βλαστάρια 20 εκατοστά, τα θάβουμε και αφήνουμε ένα φύλλο. Κάθε τέτοιο φυτό που θάβουμε γίνεται καινούριο φυτό. Και αν βάζουμε 1-2 μέτρα μπορούμε από μερικές πατάτες να φυτέψουμε πάρα πολλά τετραγωνικά μέτρα. Άλλος τρόπος για να κάνουμε πατάτες και γλυκοπατάτες πολύ μεγάλη παραγωγή και καλής ποιότητας είναι να κάνουμε βουναλάκια και εκεί πάνω να καλλιεργούμε.
τεχνητά βέβαια, έτσι. Είναι ένα παιχνίδι. Άλλος τρόπος είναι να πάρετε ένα βαρέλι, αν είστε σε μια πολυκατοικία ή κάπου που δεν έχετε χώρο, του κάνετε τρύπες από κάτω, βάλετε ένα στρώμα χώματος, φυτεύετε πατάτες, όταν βγουν τα φυτά και μεγαλώσουν τα θάβετε, αφήνετε λίγα φύλλα απ' έξω, ξαναμεγαλώνουν, τα ξαναθάβετε με χώμα και όταν γεμίσει με χώμα το βαρέλι γεμίζει και με πατάτες. Δηλαδή μέσα σε ένα βαρέλι μπορείτε να το κάνετε και με σαπρέλες που βάζετε χώμα. Αν έχετε λάστιχα που δεν ξέρετε να τα κάνετε για τις σπίτια, κάντε. Έχει διάφορες. Ένα άλλο φυτό που είναι πολύ καλό πατατοειδές είναι το τοπιναμπούρ, το οποίο το λένε και κολοκάσι μερικές φορές, δεν είναι όμως το αληθινό κολοκάσι, ή το λένε αγκινάρα της Ιερουσαλήμ, Jerusalem Sartich. Βγαίνει άγριο και αυτοφιές στην ελληνική χρήση. Έχουμε πάρα πολύ στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι ένας μικρός ηλίανθος. Γίνεται 2 μέτρα, έτσι, λιγνός. Αυτό μπορεί να δώσει και 4 τόνους στο στρέμμα, ελέγχει από διάβρωση πλαγιές και δεν θέλει τίποτα, ούτε νερά, δεν έχει αρρώστιες, τίποτα. Τρώγεται ομό, σαν κάστανο, θαυμάσια τροφή, μπορείτε να το ψήσετε κτλ. Και αυτό λοιπόν είναι μια δυνατότητα. Σας λέω πράγματα για να εμπλουτίσετε τη διατροφή σας, γιατί η Ιαπωνία έχει 100 είδη λαχανικών και εμείς με το ζόρι φτάνουμε τα 30. Πάρα πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν θαυμάσια τροφή. Αν ήσασταν στο κτήμα μου θα μπορούσατε να δείτε άλλα 20 είδη λαχανικών που δεν τα ξέρετε καν, που βγαίνουν είτε στα πολλά νερά είτε στα ξερικά μέρη. Αν οργανώσουμε ένα τριήμερο, κύριε Παναγιώτη, είναι Παρασκευή μεσημέρι, είναι Κυριακή βράδυ. Ναι. Διότι ανοιχτερεύσει εκεί. Την έδωσα. Υπάρχει η περίπτωση, την άνοιξη. Θα δούμε. Την άνοιξη όχι, δύσκολο. Λοιπόν, κάποια άλλα λαχανικά τώρα που αναρριχώνται, αν τους βάζετε εμπόδια στο δρόμο τους και γραπώσουν, φύγανε σφαίρα. Θα έχετε παρατηρήσει είτε κολοκύθες, είτε αγκουράκια, είτε καρπούζια, μόλις οι έλικες τους τυλιχτούν γύρω από κάτι, μεγαλώνουν πολύ πιο γρήγορα. Αν δεν το παρατηρήσετε, δέστε το. Άρα λοιπόν τι κάνουμε εμείς, βάζουμε κλαδιά στον δρόμο τους. Και μόλις γραπώνουν, ανεβαίνουν και πολλές φορές θα δείτε και τον καρπό να κρέμεται. Κάνα κομμένο κλαδί από ελιές, οτιδήποτε βρείτε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορείτε να βοηθήσετε τα αέρποντα φυτά σας να αναπτυχθούν πολύ καλά. Μπορείτε να αξιοποιήσετε και περιφράξεις, σειρμάτια. Να βάλετε λούφες, αυτά τα σπουγγάρια τα φυσικά, να βάλετε το καντούρι, είναι ένα ρυθιζωμένο αγκουροειδές που είναι και ένα θαυμάσιο φάρμακο για το στομάχι. Μπορείτε να βάλετε αγκουράκια, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε αναρριχόμενο και να αξιοποιήσετε μια περίπραξη και να την ομορφύνετε να μην είναι. Αμπέλι μπαίνει. Αυτά όσον αφορά τα... υπάρχουν βέβαια και άλλα λαχανικά που σας είπα. Υπάρχει το σπανάκι Νέας Ζηλανδίας που είναι έρθο. Μπορεί να βγει το καλοκαίρι. Τώρα εδώ αυτή την εποχή προχωράμε με ρόκα, με ρεπανάκια, με τσέσκουλα. Για σπανάκι δηλαδή και αντίδια είναι αργά, θα βλαστήσουν μένα αλλά θα ανθίσουν γρήγορα γιατί είναι εκτός εποχής. Ίσως στο βορρά πάει και αυτό το παίζεται. Αρακάς και κουκιά είναι τελευταίο χέρι, είναι αργά ήδη. Στη Βόρεια Ελλάδα τελευταία εποχή που βάζουμε. Και από εκεί και πέρα τα μαρούλια, τα σγουρά, όχι τα ίσια, γιατί τα μαρούλια τα ίσια θα ανθίσουν γρήγορα. Δεν θέλουν ζέστη. Τα σγουρά είναι πιο ανθεκτικά στις ψηλές θερμοκρασίες. Αυτά είναι τα λαχανικά και από εκεί και πέρα μπαίνετε σιγά σιγά στα πιο ζεστά, όπως είναι τα κολοκύθες, τα κολοκυθάκια, τα καλαμπόκια, τα ντομάτες, τα Τώρα, όσον αφορά ντομάτες, περιές, μελισσάνες, επειδή είναι πολύ βελτιωμένα φυτά, σε σύγκριση με τον αρχικό πρόγονο που ήταν στη Βραζιλία ή στη Νότια Αμερική γενικότερα, εκεί προτιμάμε φυταριές να βάζουμε. Όμως το κερατσάκι, η ντομάτα, η μικρούλα, μπορεί να βγει και με σπορά απευθείας. Ανταγωνίζεται τα αγριόχα. Τα άλλα με φυταριές. Λάχανο, μπρόκολο, κουνουπίδι μπορεί και με σπορά σπόρο. Δεν χρειάζεται να τα ψάχνει. Το κάνει με ιστορίους, αλλά δεν χρειάζεται. Έτσι μπορούν να βγουν και να μεγαλώσουν. Τι είναι η φυταριά? Μικρά φυτάρια. Λοιπόν, κανένα άλλο που μου ξέφυγε, πέστε. Επειδή σας είναι πολύ ευκαιρία με τα βιολογικά και τα συμβατικά, θα λέμε να βάζουν σπόροι για να έχει σημασία αυτή η σπόροι αν θα είναι βιολογική. Κοιτάξτε. Με καλά σημαία.
Σίγουρα δεν θέλουμε μεταλλαγμένους ή υβρίδια. Γιατί πέρα από το ότι μεταλλαγμένοι επιμολύνουν τη φύση, φυσικά ζώα και ανθρώπους, μας κάνουν έρμεως στα έλεος στα χέρια των πολυεθνικών εταιριών. Δηλαδή, ο αγρότης ή ο καλλιεργητής είναι υποχρεωμένος σε ΣΑΗ να αγοράζει υβρίδια ή μεταλλαγμένους σπόρους από το μπακάλι και όχι μόνο αυτό, επειδή είναι φυτά βελτιωμένα, σπόροι βελτιωμένοι, είναι ευαίσθητοι στις αρρώστιες, θέλουν λιπάσματα, άρα θα πρέπει να αγοράζουμε λιπάσματα κτλ. Δυστυχώς και πολλοί βιοκαλλιεργητές καλλιεργούν υβρίδια, ντομάτες και άλλα. Δυστυχώς. Και σε αυτό βέβαια δεν φταίνε μόνο αυτοί, φταίει και ο καταναλωτής, γιατί ζητάει μεγάλα μεγέθη, δεξάτα, ομοιόμορφα, όπως έλεγα από την αρχή. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση προτιμούμε τους σπόρους που δεν είναι μεγαλωμένοι, δεν είναι παρμένοι από φυτά που έχουν μεγαλώσει με λιπάσματα κτλ. Έρχομαι σε ένα άλλο κεφάλαιο που το λέμε τώρα συνέχεια. Το αν είναι ντόπιοι παραδοσιακοί. Εμείς δεν είμαστε υπέρ των ντόπιων ή των παραδοσιακών. Αν οι ντόπιες ποικιλίες ή παραδοσιακές έχουν καλή παραγωγικότητα και αντοχή στην ξηρασία ή στις αρρώστιες, τις θέλουμε. Αν έχει καλύτερες από αυτές που μας επιτρέπουν να κρατάνε το δικό μας σπόρο, προτιμάμε αυτό. Μην κολλήσουμε λοιπόν στην έννοια ντόπιος, γιατί είναι λάθος, έχει γίνει σημαία και σύμβολο και οδηγούμαστε σε ηλικιότητες και σε αδιέξοδα. Γιατί κανένας αγρότης δεν θα βάλει ντοματιά επειδή είναι παραδοσιακή ποικιλία. Τώρα παραδοσιακή μια ντομάτα είναι και να γελάμε, γιατί είναι από την Νότια Αμερική, αλλά εν πάση περιπτώσει να βγάλει μια ντομάτα στο φυτό να την κάνει τι. Θα σου πει παράτα με. Θέλει παραγωγή. Και εμείς επειδή θέλουμε να λύσουμε και το πρόβλημα της πείνας, θέλουμε να παράγουμε τα φυτά. Δεν θέλουμε απλά να έχουμε το όνομα. Καλό είναι το όνομα, αλλά θέλουμε και τη χάρη. Άρα λοιπόν ζητάμε ποικιλίες ανοιχτής γονιμοποίησης που μπορούμε να τις βρούμε πολλές φορές και σε μαγαζιά γεωπονικά. Γιατί δυστυχώς, λόγω της κρατικής αδιαφορίας, οι καλύτερες ποικιλίες φυτών που υπήρχαν στον ελλαδικό χώρο της χώρας περιήλθαν στα χέρια Ολλανδικών εταιριών και εμείς και όλος ο πλανήτης αγοράζει από τους Ολλανδούς και από κάποιες άλλες χώρες. Γιατί να είναι η Ελλάδα η νούμερο 1 σποροπαραγωγική χώρα στον κόσμο λόγω κλίματος, και δυστυχώς αγοράζουμε τα χώρα. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση είναι σημαντικό να ζητάμε σπόρους. Ακόμη και αν πάμε σε μαγαζί, αν βρούμε παλιούς σπόρους που είναι καλοί, τους έχει κάποιος καλλιεργεί και βλέπουμε ότι κάνει καλή παραγωγή και αντοχής, παίρνουμε αυτούς, τους αναπαράγουμε και τους αναπαράγουμε πέρα. Αλλιώς ζητάμε και από τα μαγαζιά σπόρους ανοιχτής γονιμοποίησης. Το κουτί επάνω γράφει standard seed ή standard type. Αυτό είναι εχέγγυο ότι δεν είναι ούτε υβρίδια ούτε μεταλλαγμένα. Ούτως ή άλλως τα υβρίδια τα πουλάνε ακριβώς. Δεν τους συμφέρει να τα πουλήσουμε σαν κλασικούς σπόρους. Και καλό είναι να τους περνάμε μηνύματα ότι δεν θέλουμε υβρίδια. Δηλαδή πες, εγώ παίρνω στις ταβέρνες και τους λέω, κοιτάξτε, δεν θέλω εκείνο το λάδι το άσπρο. Είναι καλαμποκέλο, σαμπουρέλο κτλ. Θέλω το ελληνικό το λάδι. Μια, δύο, τρεις άμα πείτε θα πάρουν το τέλος. Άμα 10 φορές μπούμε και πούμε ότι δεν θέλουμε υβρίδια ή μεταλλαγμένα, θα πάρουν και αυτό το τέλος. Αλλά καλό είναι να αρχίσουμε να γινόμαστε αυτάρκεις ως προς τους σπόρους, να καλλιεργούμε. Γι' αυτό και η γιορτή που θα κάνουμε δεν έχει το νόημα να θα πάρετε τζάμπα φυτά και του χρόνου θα σας κάνουμε, αλλά να αναπαράγετε αυτά τα φυτά, να βγάλετε δικούς σας σπόρους και να τους μοιράσετε και να τους φέρετε στην επόμενη γιορτή. Αυτό είναι το μήνυμα. Αλλιώς είμαστε πάλι καταναλωτές που είναι βέβαια το πια. Αυτά είναι όσον αφορά τους σπόρους. Άλλη ερώτηση. Οι πληροφορίες αυτές υπάρχουν συμπυκνωμένες σε κάποιο βιβλίο. Το βιβλίο, κοιτάξτε, της φυσικής καλλιέργειας που έχουμε μέσα, είναι ένα βιβλίο που γράφει για τα οποροφόρα δέντρα, τα λαχανικά και τα σιτηρά. Έχει ένα τεράστιο κομμάτι για τα σιτηρά και για τα οποροφόρα δέντρα, αλλά δεν θα δείτε εξειδικευμένη γνώση. Η εξειδικευμένη γνώση δεν υπάρχει στη φυσική καλλιέργεια. Δηλαδή, εννοώ ξέχωρα για το σπανάκι, ξέχωρα για τα σέσκουλα, ξέχωρα για τα πατζάρια. Τα χοντρά μπορείτε να τα δείτε και στο φακελάκι. Παίρνετε το Μάη ή να τα μάθετε. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερα. Υπάρχει κάποιο βιβλίο που έχετε γράψει περίπου? Αυτό είναι το βιβλίο του Κιμπόκα που μετέφρασαν 2 είναι. Στα ελληνικά το ένα εξαντλήθηκε. Το πρακτικό είναι αυτό που έχω η φυσική καλλιέργεια. Τώρα σας είπα ότι επιπλέον θα κάνουμε και αυτό το βίντεο το πολύωρο που θα έχει θεματικές ενότητες και επιπλέον έχει στο YouTube τουλάχιστον 40 με 50
βίντεο που γράφουν πληροφορίες από τα εργαστήρια που γίνανε από την Ελλάδα. Τα συνδυάζετε όλα, κάνετε μια σαλάτα, με πολύ ποικιλία και σερβέλες. Μία ερώτηση για τις λάστες και τα λοιπά που λέγατε όταν καλλιεργούμε τους κήπους, ας πούμε εδώ στην Αθήνα και τα λοιπά. Εκεί ας πούμε αν έχεις ας πούμε μια ζαρτινιέρα πιο μικρή, μπαλκονιό, εκεί τι αναλογία θα έχει να Προτιμάμε βαθιές ζαρτινιέρες και όχι πλατές. Δεν μας νοιάζει το βάθος για να μπορεί να αναπτυχθεί το ριζικό σύστημα. Δηλαδή το λάχανο, το κουλουπίδι πάνε και 50 εκατοστά βάθος. Αν έχει μια ζαρτινιέρα 30 εκατοστών, όλοι θα βρουν το βάθος να αρχίσουν να γυρίσουν στη λούρη. Και πιο μικρά λαχανικά, δηλαδή ρόκες, τέτοια, φαντάρια, τέτοια, μπορούμε να κάνουμε και με 30 εκατοστά ζαρτινιέρα. Μπορούμε να τώρα είναι δύσκολο, αν είναι τρεις ζαρτινιέρα, κοιτάξτε, εμένα μου αρέσει το ανακάτω. Άλλοι δεν αρέσει. Όχι, αν μπορούν να... Δηλαδή, ας πούμε... Τα πάντα μπορούν να συγκαλλιεργηθούν. Το θέμα είπαμε είναι το πρακτικό. Αν θέλει να μαζεύετε εύκολα από ένα μέρος. Σε σχέση με αυτό, εγώ μια χρονιά είχα προσπαθήσει να βάλω στο παρούλι, απλά ο κάτω θα βάλει πάρα πολύ κόσμο, εντάξει, θα πρέπει να αραιώσετε. Ένας πρακτικός τρόπος, αν δεν κάνετε σβόλους και τους πήρετε γυμνούς σπόρους και τα καρότα, τα μαρουλιά κτλ. Είναι πολύ ψηλά, κάνετε μια λατιέρα. Κάνετε τρύπες σε ένα κουτί μεταλλικό ή πλαστικό και τους παίρνετε με την αλατιέρα. Άλλος τρόπος είναι να τους αραιώσετε με ένα αδρανές υλικό, άμμο, ποταμίσι ή οτιδήποτε άλλο υλικό και να τους πήρετε, οπότε θα αραιώσουν περισσότερο και θα σπείρετε καλύτερα και δεν θα χρειάζεται να αραιώνετε, γιατί αν δεν το αραιώσετε δεν θα αναπτυχθεί καλά. Άλλη ερώτηση. Να σας ρωτήσω. Ένα τελευταίο ήθελα να ρωτήσω. Έχω ακούσει από κάποιους άλλους φίλους, γεωπόνες τα λοιπά, που έχουν συμμερίσει τις απόψεις, δεν είναι κάπου, ότι ας πούμε στην Αθήνα πολλές φορές ωραία είναι όλα αυτά, αλλά λόγω των ρήπων και δημόσιων, ιδιαίτερα με δρόμους, οι οποίοι δεν είναι ύπες όπως πορείες, ότι μαζεύουν τα κράτη από τα φύλλα. Εδώ τα παιδιά, ο Πέτρος κάνει παρέα, κάνανε ανάλυση του λαδιού που βγάλανε από ελιές του δρόμου του Σύνταγμα. Πέτρος! Έλα. Εδώ. Λοιπόν, και Εδώ. κάνατε ανάλυση του λαδιού από τις ελιές που μαζέψατε από τους δρόμους της... Εσύ δεν μου λέγατε. Όχι, βγήκε πολύ καλό το Και λάδι. βγήκε πολύ καλό. Έκπληξη για μένα. Περίμενα να υπάρχει ρήπανση. Γενικά όμως να σας πω κάτι. Εάν πρασινίσουν όλες τις πολυκατοικίες θα τις δώσουν. Δεν μαγευτεί γι' αυτό, αν μπορούμε να το πάμε. Γιατί αυτά που τρώνε ρατσιστικά τα μικρά είναι. Τουλάχιστον με τα ρατσιστικά. Σωστό και αυτό. Γι' αυτό και λέμε ότι μακροχρόνια να φύγουμε από αυτό. Δεν μπορούμε να... Ούτε και είναι πρόβλημα να πω αν είναι βολισμένα πολύ. Λογικά υπάρχει πρόβλημα. Αυτό τώρα να πνεύουμε μπορεί αυτό το κάνει. Στην ελιά μου το πάμε κιόλας να το. Το πόσημα, λέει για το πόσημα. Λοιπόν, ποτίζουμε με λάστιχα, ποτίζουμε με μπεκάκια, ποτίζουμε με σπρέι, ποτίζουμε με σταγόνες, ποτίζουμε με το κουβαδάκι, ποτίζουμε σχήμα με αυλάκια. Ποτίζουμε πάντοτε για να διαβάσουμε, αν θέλει το φυτό νερό, πάμε πολύ πρωί ή πολύ αργά το σούρο. Γιατί τότε τα φυτά θα μας δείξουν να διψάνε. Το μεσημέρι όλα τα φυτά κρεμάνε σαν τους Μεξικάνους. Βάζουν ένα σομπρέρο και κάνουν έτσι. Δεν είναι κριτήριο που πάνε αγρότες επαγγελματίες και λέει διψάει το φυτό. Μα είναι 12 ώρα το μεσημέρι και παίρνει να κάνει. Τι είναι 12 ώρα. Ναι, αυτή είναι άλλη. Λοιπόν, άρα λοιπόν για να καταλάβω αν το φυτό διψά είτε είναι δέντρο είτε είναι οτιδήποτε άλλο, πάω πολύ νωρίς το πρωί, πολύ αργά το πρωί. Από όλα τα είδη ποτίσματος, το σχήμα είναι το καλύτερο. Η βροχή είναι ακόμη καλύτερο. Τώρα το στάγδιν με άρδευση ή με σπρέι, γενικά κάνει τεμπέλικα φυτά, είτε δέντρα είτε λαχανικά είτε οτιδήποτε άλλο. Εάν χρειαστεί, γιατί είμαι μακριά, γιατί θέλω να βάλω ένα ρολόι και να ποτίζει κάθε 5 μέρες, 3 ώρες, είμαι στην Αθήνα και ζω στον οροπό και πάω στον οροπό και τα λοιπά και τα λοιπά. Σε αυτή την περίπτωση κοιτάζουμε τα μπεκάκια να μην είναι πολύ κοντά στο φυτό. Να κάνει το φυτό να πάνε οι ρίζες στο δέντρο, στο φαΐ και το νερό, παρά αντίθετα. Και έτσι δεν αναπτύσσεται και ευνοϊκές συνθήκες της ξυριζίας, επειδή ποτίζεται πολύ στο λαιμό του φυτού. Άρα τα γυμνάζει μετά. Τώρα,
ποτίζουμε, το καλύτερο πότισμα είναι αργά το βράδυ, αλλά αν είναι με σπρέι και ψεκάζονται τα φύλλα, θα έχουμε μυκητολογικές ή βακτηριολογικές αρρώστιες. Άρα λοιπόν στην περίπτωση που είναι σπρέι, sprinklers τα λένε, τότε ψεκάζουμε νωρίς το πρωί που το ώστε όταν βγει ο ήλιος να έχουμε στεγνώσει για να μην πιάσουμε αρρώστια. Δεν ποτίζουμε το μεσημέρι με ψεκασμό μάλιστα, γιατί κάθε σταγόνα νερού γίνεται φακός και καίει τα φυτά. Και δεν το θέλουμε. Άρα λοιπόν για το πότισμα αυτά είναι τα πρακτικά. Τώρα από εκεί και πέρα, όσο πιο πολύ γίνεται η οργανική ουσία του εδάφους, όσο πιο πολύ αχυροκάλυψη ή χορτοκάλυψη, όσο πιο πολύ συνεχής διαδοχή των φυτών υπάρχει, τόσο λιγότερο πότισμα θέλουμε. Άρα τόσο πιο νόστιμα γίνονται τα λαχανικά μας και τα φρούτα μας. Να γιατί οι βιοκαλλιεργητές δεν παράγουν νόστιμα φρούτα και λαχανικά, γιατί παρασυρμένοι από τις σκοπιμότητες του μεγάλου καρπού ποτίζουν και λιπαίνουν συνεχώς με αποτέλεσμα το φυτό να μην προλαβαίνει να μαζέψει ζάχαρα. Για να μαζέψουν τα ροδάκινά μου ζάχαρα και τα κεράσια δεν τα ποτίζω τουλάχιστον 20 μέρες πριν τα μαζέψω. Τα κεράσια σχεδόν πάντως τα μαζεύω χωρίς υπότιτλοι. Γιατί άρχισε αρκετές δοκιμές. Αλλά αν θέλετε να κάνει νόστιμα φρούτα και λαχανικά ο κήπος σας, αφήνετε τα απότυπα για αρκετές μέρες στο τέλος, αλλά να ξέρετε ότι αυτά στέλνονται δυνατά. Λέτε να σας ρωτήσω τη γνώμη σας στην προσωπική, αν μπορώ. Εσείς λέτε αξίζει τον κόπο να ψωνίζουμε από λαϊκές βιολογικές που είναι οι τιμές διπλάσεις, ας πούμε, από τις μαθητές. Είναι προσωπική. Κοιτάξτε, εγώ τα φρούτα μου τα πουλάω 1,5 ευρώ όλα, αρχή τέλος, ούτε πρόημα, ούτε όψιμα, ό,τι με είδος και να είναι, και 3 ευρώ πουλάω τα κεράσια. Και έχω 1,5 ευρώ κέρδος. Αυτό λοιπόν που ενθαρρύνω τους βιοκαλλιεργητές είναι να παρατήσουν τις περιττές βιολογικές λιπάνσεις και τα βιολογικά φάρμακα και να λιγοστέψουν το κόστος της παραγωγής για να πουλάσουν την νότα. Αλλά και οι βιοκαλλιεργητές είναι άνθρωποι με τις φοβίες τους, με τις ανασφάλειές τους, με τις οικογένειές τους, με τα παιδιά τους, με τις σπουδές τους, και αν δεν τους δώσετε εσείς το μήνυμα δεν θα το πάρουν ποτέ. Μέχρι και καρτέλ έχουν κάνει σε κάποια μέρη για να μην πουλάνε κάτω από μια συγκεκριμένη τιμή για να τα κονομάνε. Δυστυχώς. Αλλά όπως όλα τα δόντια μας δεν είναι γερά, έτσι και όλα τα κινήματα, οι προσπάθειες δεν έχουν μάθει. Αλλά σαφώς στοχεύουμε στο να αρχίσουμε να καλλιεργούμε τα δικά μας λαχανικά και τους δίνουμε μηνύματα να πουλάσουν την νότα. Τι αγοράζουν. Πέρυσι είχα βάλει 2 ντομάτες, κρεατοντομάτα, μεγάλη ντομάτα. Κάποια στιγμή που πήγε να μου πιάσει κάποια μύκη στα φύλλα, διάβασα λοιπόν στο ίντερνετ ότι πρέπει να τσεκάσω μεγάλα, 1/2 κτλ. Το έκανα και έπιασε, ισχύουν αυτά τα πράγματα, ήταν τυχαίο τελικά. Το ψέκασα μεγάλα. Τι, όλο το φυτό. Δεν το ξέρω. Ήταν βαπορέ. Βαπορέ, όντως, ήταν 1/3. Το θέμα είναι ότι την έσωσα την ντομάτια. Ήταν τυχαίο αυτό ρωτάω. Θα ήθελα να πω το εξής. Ούτε σαν ασπαιδεία μιλάω, όσο και σας φαίνομαι σίγουρο για αυτά που λέω, ούτε και έχουμε απαντήσεις για όλα. Είναι ένα ατέλειωτο πείραμα η ζωή και οι καλλιέργειες. Και μπορείτε να προσθέσετε πολλά καινούργια πράγματα δικά σας. Αρκεί αυτό που λέμε εδώ πέρα έχει το εξής νόημα. Δεν λέω ναι, δεν λέω όχι, δοκιμάζω. Πάντε λοιπόν γυρίστε στο χώρο σας και δοκιμάζω. Για να δούμε τι έλεγε ο Παναγιώτης. Μας τα έλεγε καλά ή έλεγε παπαρδέλα. Και βιωματικά βλέπετε αν είναι αυτό. Είτε ναι πείτε είτε όχι με το μυαλό σας, επειδή δεν ξέρει το καινούριο, του φαίνεται επανάσταση, έτσι δεν είναι το φίλος μας. Πρώτη φορά λέει αυτό το πράγμα. Επομένως δεν μπορεί να καταλάβει κάτι που δεν το ξέρει. Δοκιμάστε και βιωματικά θα δείτε αν ισχύει. Δέστε τι γίνεται με λίπαση, χωρίς χλωρή λίπαση, με αχυροκάλυψη χωρίς. Βέβαια εμείς θα σας έχουμε σερβιρισμένο. Αν θέλετε αυτό και από την αρχή, δοκιμάστε, αλλά ξεκινήστε πρώτα να δείτε αν ισχύουν αυτά και μετά βάζετε και τα δικά. Όπως επίσης με ρωτήσαν για τα φεγγάρια και τα λοιπά. Όλα έχουν σημασία. Αλλά εμείς εμπιστευόμαστε το φυτό να αποφασίσουν και αφήνουμε τη φύση να κάνει τη δουλειά τους. Κάνουμε όσο το δυνατόν λιγότερες επεμβάσεις. Και όσο λιγότερες επεμβάσεις κάνουμε, τόσο πιο αρμονικά λειτουργεί η φύση. Με ρώτησε κάποτε στην Τανζανία όταν βρεθήκαμε ο Φουκουόκα και του έδειξα φωτογραφίες στα ακτοκλίματα. Και μου λέει Πάνος πώς τα κατάφερες και πέτυχες αυτό. Και του λέω κάθε φορά που κάτι δεν πάει καλά στο κτήμα, λέω τι έκανες Μίστερ Πάνος και δημιούργησες το πρόβλημα. Δεν είναι κατηγορώ τη φύση. Στο νου μου ψάχνω να βρω τι επιθυμίες είχε, τι σκοπιμότητες και οι οποίες με κάνουν να κάνω πράγματα κόντρα
η φύση στο έδαφος. Λοιπόν, αν θέλετε μπορούμε να πάρουμε τη θέση να ολοκληρώσουμε, να κλείσουμε τη βραδιά. Εγώ μπορώ να μιλάω.